Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάμε μισό δευτερόλεπτο. Θα πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποια είναι η ιστορία μας. Αχ, καλά, τι γίνεται. Χαμός γίνεται, δεν πειράζει. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ξέρετε, είναι αυτό που λέμε, πολλοί θέλουν να μιλήσουν οι τράπεζες. Για να δούμε. Ο ήλιος, ξεκαθαρίσματα, πολύ ωραία ενέργεια, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, ξεκαθαρίσματα, αποφάσεις, καλή ενέργεια, δύο ξύφοι, δύο κύπελα και ο άσος στο ξυφώνο. Πραγματικά, αν αυτό δεν είναι ξεκαθάρισμα, ποιες κάρτες είναι. Με τα δύο ξύφη μπορεί να βρίσκεστε σε διαμάχη εσωτερική, εσείς ή το άλλο άτομο. Εγώ θεωρώ ότι είστε και οι δύο στην ίδια κατάσταση. Δεν έχετε τις πληροφορίες ο ένας του άλλου, δηλαδή ξέρετε τι θέλει ο ένας και τι θέλει ο άλλος. Βασικά βρισκόμαστε σε μία σύγχυση. Όμως το άνοιγμα έχει να κάνει καθαρά με την αγάπη, με τα δύο κύπελα και επίσης με μία αγάπη μπορεί να είναι διαφορετικού, ας πούμε, θρησκευτικού περιεχομένου. Θα μπορούσε να είναι μία διαφορετικότητα, να μην είναι το φυσιολογικό σε εισαγωγικά, σε πολλά εισαγωγικά το φυσιολογικό. Τέλος πάντων, το θέμα είναι, όπως είπα, ότι και οι δυο σας είστε σε μία κατάσταση με τη μία ιστορία να σκέφτεστε ότι ναι, μπορούμε να είμαστε μαζί. Έτσι λοιπόν μια σχέση συγκλονιστική που υπήρξε στο παρελθόν τείνει να γίνει και στο μέλλον. Τώρα λέει στο μέλλον με τα δύο κύπελα κάπως με τον σεβασμό, σαν να ενωθείτε και οι δυο σας σε έναν αμοιβαίο σεβασμό, μια αμοιβαία έλξη. Θα μου πεις προς το παρελθόν αφού ήταν και τότε καλά. Ναι, ήταν απλά, τι είπαμε, ότι τις περισσότερες φορές δεν δίνουμε την πρέπουσα αξία εκείνη τη στιγμή όταν έχουμε κάτι ισχυρό. Δεν καταλαβαίνουμε ή μας παίρνει ρε παιδί μου η καθημερινότητα και δεν δίνουμε στην αγάπη αυτό που της αξίζει. Τον σεβασμό στην αγάπη, όχι στον άνθρωπο, δηλαδή δεν την δουλεύουμε τη σχέση. Τέλος πάντων, με τον άσο των ξυφών και οι δυο σας βρίσκεστε σε μια ψυχική καθαρότητα και θέλετε με καινούργια δεδομένα και καινούριο όραμα να δείτε αυτή την κατάσταση ξανά από την αρχή για να φέρει σε εσάς μια επιτυχία. Με τον ήλιο λοιπόν πάνω στην κάρτα των δύο κυπέλων ξεκαθαρίζει μια σχέση εδώ η οποία είχε για πολύ καιρό προβληματιστεί, είχε πολύ καιρό, ναι 10 ξύφοι, αυτή η σχέση, σε αυτή τη σχέση πρωταγωνίστησε ο πόνος, ο φόβος, τα πισόπλατα μαχαιρώματα, πολύ βαθιές πληγές, κρίσεις, δηλαδή είχατε κάτι τέλειο και έγινε από το τέλειο ξεσπήγε στον αδύρ. Από εκεί και πέρα απομονωθήκατε εσείς, ίσως και αυτό το άτομο και τώρα είστε λίγο περίεργοι για τη συμπεριφορά αυτού του ατόμου. Κι όμως 10 ξύφοι, 10 κύπελα, εναλλαγή τεράστια. Από το απόλυτο 0 πάμε στο απόλυτο δεκάρι, το καλό 10 κύπελα, εχθής, ευτυχία, θεϊκή αγάπη, ευτυχισμένη σχέση με αρμονία και σταθερότητα. Και να νιώθετε πια και οι δυο σας, όπα δύο κάρτες πήρα, και να νιώθετε πια και οι δυο σας ότι ανήκετε κάπου, ότι αυτή η σχέση τελικά είναι η σχέση ζωής σας και ανήκουμε εδώ. Βασίλισσα νερού, βασιλιάς νερού, απίστευτο έτσι, μιλάμε χαμός τώρα. Μιλάμε ότι γίνεται πολύ καλή ενέργεια. Και έτσι λοιπόν με αυτό το ζευγάρι, το απόλυτο ζευγάρι της αγάπης και με τα 4 πεντάκτηνα στη μέση, τι θέλει, μια σταθερότητα, κάτι που το ίδιο δεν πέτυχε στο παρελθόν, δεν το πέτυχε λοιπόν με τίποτα και τώρα προσπαθεί και οι δυο σας προσπαθείτε να τακτοποιήσετε τη ζωή σας, ίσως τώρα και τακτοποιήσατε και τα οικονομικά σας περισσότερο, δεν ξέρω, θα δείξει και αυτό. Ίσως δείχνει ότι
είχατε και εκεί κάποιες γκρίνιες, δηλαδή γι' αυτό με έβγαλε πριν ότι ρε παιδί μου, σας πήρε η καθημερινότητα, οι δουλειές, τα χρήματα που μπορεί να μην είχατε, γιατί βγάζετε και λίγο μια ανασφάλεια στο να μαζεύετε χρήματα και είχατε εστιάσει πολύ στις καριέρες σας ίσως. Επίσης κάποιου η καριέρα μπορεί να ήταν σε απόσταση χιλιομετρική. Γενικά δείχνει ότι δεν νιώθατε προστατευμένοι και οι δυο σας όμως. Εμένα μου έκανε εντύπωση να ξέρεις που βγήκανε αυτό το ζευγάρι που βγήκε μαζί κολλητά. Γιατί άμα θα δεις και βλέπεις 78 κάρτες στη σειρά, δεν είναι τόσο εύκολο να βγουν αυτοί. Οποιοδήποτε ζευγάρι να βγει έτσι και να έχει και το καλό του δεκάρι. Και να θέλει να κοιτάζουν και οι δύο τη σταθερότητα. Και βλέπεις και οι δύο έχουν κλειστά τα ματάκια τους που βρίσκονται σε κατάσταση διαλογισμού προσευχής. Αυτό εμείς τα ζώδια του νερού το έχουμε πολύ εύκολο. Δηλαδή έχουμε τη διαίσθηση, οραματιζόμαστε, κάνουμε προσευχή, έχουμε βαθιά πίστη μέσα μας. Το έχουμε αυτό έντονα. Δεν ξέρω τώρα αν εσύ και το άτομο που σε ενδιαφέρει έχει κάπου ζώδιο νερού στο χάρτη του καρκίνο σκορπιό εχθή. Εγώ πιστεύω ότι σίγουρα έχει. Ένα από τα τρία. Το θέμα είναι πού και τι πρέπει να διορθώσετε. Λοιπόν, 4 ράδι, πάμε σιγά σιγά στο Νοέμβριο. Και έτσι, όπως και βγαίνουν σε όλα τα ανοίγματα και στα live και τα λοιπά, βγαίνουν 4 ράδι που είναι ο αριθμός 11 και 11. Έτσι λοιπόν, από τις 7 του μηνός αυτού του μήνα του Οκτώβρη μέχρι και τις 11, μέχρι και τις 17 του μηνός του Νοέμβρη δείχνει εδώ ότι θα έχουμε αυτή την ενέργεια. Σε όποιο ζευγάρι το ζήσει αυτό και όποιος το ζήσει φαίνεται να είναι συγκλονιστικό. Σίγουρα μιλάμε για επανασύνδεση γιατί οι 4 ράδι έχουμε να κάνουμε επανένωση με σταθερότητα, αυτό που λέγαμε πριν, έχουν να κάνουν με το ότι και οι δυο νιώθετε πολύ καλά ο ένας κοντά στον άλλον, στέλνετε vibes τώρα ο ένας στον άλλον και όπως βλέπουμε είστε και σε μία απόσταση, αλλά μπορεί να μένετε και οι δύο κοντά σε νερό, ποτάμι, θάλασσα, πεις, όλη η Ελλάδα έτσι είναι, εντάξει, οκ, συμφωνώ, όμως και οι δυο σας, δες λίγο, ειδικά το αγόρι θέλει να έρθει τρέχοντας γιατί έχουμε πει πολλές φορές ότι είναι θέμα απόφασης, ότι όταν πάρθει η απόφαση μετά όλα θα γίνουν γρήγορα. Και αυτό το άτομο αυτό κάνει, έχει πάρει την απόφαση τώρα και τρέχει, δηλαδή έχει αυτή τη φιλοδοξία, τον οδηγεί σε εσένα. Βλέπεις ότι κάτι έμαθε, κάτι γίνεται εδώ, για να δούμε. Έλα ρε εσύ, τι γίνεται, τι άνοιγμα μου έχεις κάνει σήμερα, μέχρι τώρα δεν ξέρω τι να πω, όταν με ακούς να λέω αυτή τη φράση, άστα να πάμε. Οι εραστές, το αιώνιο καρμικό ζευγάρι μέσα στους αιώνες που παιδεύεται για να καταφέρει να είναι μαζί. Όμως δες λίγο που ενώθηκε εδώ με την ψυχική σύνδεση. Βλέπεις εδώ, αυτό το ζευγάρι έχει ψυχική σύνδεση. Βλέπεις και αυτοί οι δύο έχουν κλειστά τα ματάκια τους, όπως βλέπεις, έτσι. Και αυτοί οι δύο λοιπόν έχουν αυτή την ενέργεια. Κακώς το έδειξα τώρα, τέλος πάντων, γιατί μπορεί να το πιάσει ως γυμνό το YouTube. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι εναρμονίζεστε τώρα πια σε μια απόλυτη ισορροπία, απόλυτη, δηλαδή ο ένας λέει τι θέλει στον άλλον, ακριβώς. Όσοι ασχολείστε με διαλογισμό και ρομαντισμό, το έλεγα και χθες στο live αυτό, είστε σε αυτή τη φάση απόλυτη σύνδεση. Περίεργο πράγμα, μου κάνει εντύπωση να ξέρεις. Όχι ότι δεν γίνεται ίσα ίσα, αλλά τώρα που το βλέπω έτσι και από χθες και όλα τόσο έντονα, αρχίζω και νιώθω αυτή την ενέργεια ότι είναι πάρα πολύ ισχυρή για σας. Μπράβο. Ισορροπία λοιπόν, ενότητα μεταξύ σας, απίστευτη ενέργεια. Έλα ρε εσύ. Δες εδώ τι γίνεται, τι σύνδεση είναι αυτή, Παναγία μου, απίστευτη. Με τους 7 ράδους λοιπόν που έχω ένα λιοντάρι εδώ, τώρα πια και οι δυο σας, επαναλαμβάνω, το τονίζω αυτό, έχει μια σημασία για μας, και οι δυο σας πατάτε τα πόδια σας γερά στη γη και προστατεύετε, αν θέλετε να προστατεύσετε την αγάπη σας, σε κάθε δυσκολία που έχει, σε οποιαδήποτε δυσκολία, θέλετε να την προστατεύσετε. Όμως λέτε ότι θα βάλετε όρια σε οποιονδήποτε εχθρό μπει ανάμεσά σας, γιατί άμα βάλουμε εδώ τα 10 ξύφοι, οι εχθροί όπως βλέπεις είναι πάρα πολλοί. Για να δούμε πώς το πάει. Και με τους 3 ράβδους
Και με τους 3 ράβδους έχει, σου λέω, σημασία η 7 του μηνός που πέρασε. Πολύ τον κρυό μου βγάζεις, που είχαμε πανσέλινο εκεί. Από εκεί και πέρα, και οι δυο σας είναι σαν να περιμένετε ο ένας τον άλλον. Δεν ξέρω γιατί δεν κάνετε κίνηση, δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτό, γιατί είστε και πολλοί, όπως καταλαβαίνεις, κάθε περίπτωση είναι μοναδική, αλλά είστε σε αυτή τη φάση, περιμένετε ο ένας τον άλλον εδώ, δες, σε στάση αναμονής. Και αυτό τι γίνεται τώρα? Το σύμπαν έχει πάρει αποφάσεις για εσάς. Εσείς λοιπόν δεν κάνετε κινήσεις, άρα με έναν τρόπο θα δημιουργηθεί συνθήκη για να αναπτυχθεί αυτό που είχατε σταματήσει, γιατί λέει το σύμπαν πήρε απόφαση και θα αρχίσετε, λέει, να βλέπετε αποτελέσματα σύμφωνα με την απόφαση. Άρα λοιπόν, λέει, δείξτε εμπιστοσύνη το σύμπαν. Το σύμπαν τι είναι? Το μυαλό, το υποσυνείδητό μας, οι σκέψεις μας. Για να δούμε πού οδηγούμαστε, στον άσο, τον πεντάκτηνο. Άλλο άνοιγμα πύλης εδώ, άσος πεντάκτηνων. Μέσα από μια ευκαιρία, θα σου πω πάλι για οραματισμό, γιατί και αυτή η κάρτα το λέει. Μέσα από, έρχεται, ο οραματισμός σας είναι ότι είμαστε ευτυχισμένοι, παντρεμένοι με τα παιδάκια μας, τα πάντα εδώ, με σταθερότητα στα επαγγελματικά μας, όλα αυτά σκέφτεστε και αυτό, λέει, είναι που θα σου φέρει ευημερία με ασταμάτητα, με συνεχόμενη ροή, μια ευημερία. Μάλιστα. Και αρχίσαμε τώρα τις πληγές. Εδώ τώρα είμαστε σε μια φάση, αυτή τη χρονική στιγμή είπαμε του ζυγού, γιατί τα 3 ξύφια έχουν να κάνουν με αυτό. Είστε σε μια φάση που λυπάστε και οι δύο και πενθείτε για τα λάθη του παρελθόντος, περνάτε από βαθιά κρίση, περνάτε. Στην ουσία φεύγει από πάνω σας η κακία, η ζήλια, η γλωσσοφαγιά και η αρνητική ενέργεια. Φεύγει από πάνω σας όλο αυτό, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και επίσης θα παρατηρήσετε ότι θα χαμογελάτε, ίσως και χωρίς λόγο, έτσι, όχι, καλά, δεν θα τρελαθεί στα γέλια, κατάλαβες. Ένα μικρό χαμόγελο, τέλος πάντων, θα αρχίσει να νιώθει, θα πιάσει τον εαυτό σου λίγο να αρχίσει να χαμογελά, χωρίς να ξέρεις γιατί. Αυτό σημαίνει ότι φεύγει από πάνω σου αυτή η κακή ενέργεια, τα 3 ξύφη. Και πάμε στα 8 ξύφη, γιατί αναγνωρίζεις επιτέλους ότι όλα αυτά είχαν γίνει περισσότερο από τη δική σου ανασφάλεια. Εγώ θα βάλω και το άλλο άτομο. Αλλά τελικά βλέπεις ότι θα δεις ότι εσύ το έχεις κάνει όλο αυτό το κακό στον εαυτό σου, το φυλάξεις στον εαυτό σου και είχες λίγο την οτροπία θύματος εδώ, την οποία τώρα αρχίζεις από πάνω σου να την πετάς. Γίνεσαι πιο ξέρω τι θέλω. Και επίσης είσαι σε μία φάση ότι τώρα δεν θέλεις να είσαι πια το θύμα, έτσι λες στον εαυτό σου, εγώ δεν θα είμαι πια το θύμα, και ενώ ήμουνα χωρίς δύναμη, αναγνωρίζω τα λάθη μου, αναγνωρίζω ότι αυτό είναι το άτομο που με ενδιαφέρει, εστιάζω πάρα πολύ σε αυτή την ενέργεια και εκεί ακριβώς βρίσκομαι στη φάση που αφήνομαι στην αγάπη, δεν έχω μέσα μου το θυμό. Μάλιστα, και ο βασιλιάς των Ράβδων, δεύτερος βασιλιάς βγήκε, και ο βασιλιάς των Ράβδων και αυτός συνδέεται με σένα, βλέπεις ότι είναι στην ίδια ευθεία και αυτός κάνει με τους 7 Ράβδους, έχουμε και αυτόν μια σύνδεση απίστευτη, ένα λιοντάρι πάλι εδώ. Το νερό με τη φωτιά έχει πάρα πολύ καρμική σύνδεση, πάρα πολύ καρμική σύνδεση. Με το λιοντάρι μας εδώ λοιπόν λέει ότι αυτός ο βασιλιάς ότι τώρα πια θέλει να σε κατακτήσει και όχι να είσαι κτήμα του, αλλά να σε κατακτήσει και να έχετε και οι δυο σας να είστε στην ίδια εικόνα. Άρα έχει πάρει τα μαθήματά του αυτός ο βασιλιάς και αυτός πληγώθηκε, όχι μόνο εσύ. Θα μου πεις μπορεί να το προκάλεσε ο ίδιος, εντάξει. Και αυτή η κάρτα είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να βγει για το τέλος,
η κάρτα της ισχύος, αυτό το ζευγάρι που πώς το λένε, είναι το ισχυρό, είναι το καρμικό, είναι η δύναμη, όταν ενωθεί είπαμε μπορεί να κάνει τρελά πράγματα με την καλή έννοια. Βλέπεις ξανά λιοντάρια, εδώ πανικός γίνεται, η κάρτα της ισχύος είναι, τι να πω τώρα, και οι δυο έχετε το θάρρος να αντιμετωπίσετε την αγάπη, αυτό. Θα μου πεις δεν το είχα στο παρελθόν, δεν δείχνει κάτι τέτοιο να το είχε στο παρελθόν, αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το πρόβλημά μου, ότι δεν δείχνει να είχες κάτι τέτοιο στο παρελθόν. Τέλος πάντων, το καλό είναι ότι κοιτάτε και οι δύο το μέλλον και οι δυο σας. Επίσης δείχνει ότι και οι δυο είστε σε μια αρμονία, ισορροπία και πάτε όλοι προς την ίδια κατεύθυνση. Βλέπεις και οι δυο κοιτάτε προς το μέλλον, το βλέπεις αυτό. Και με τους 4 ράβδους, που είναι συγκλονιστική κάρτα, έχω δύο κάρτες αρχικά με γάμο, πώς το λένε, με γάμο, αλλά γάμο ο οποίος γάμος θα είναι για πάντα, το γάμο το λέω με την έννοια της δέσμευσης που θα κρατήσει για πάντα, με αυτή την έννοια χρησιμοποιώ τη λέξη γάμος εγώ, στα χαρτιά μου να ξέρεις. Γιατί ξέρετε, και όπως είπα, αισθάνεστε και οι δυο σας την ενέργεια ότι να είστε μαζί, ότι το θέλετε. Επίσης εδώ είναι και ένα άνοιγμα που ταιριάζει πολύ και στο ιδίου φύλου, που σημαίνει ότι μπορεί να είστε ένα ζευγάρι ιδίου φύλου που να κάνετε οικογένεια με όποιον τρόπο εσείς ξέρετε και θέλετε, δείχνει κάτι τέτοιο. Και επειδή αυτό το άνοιγμα μιλάει για πολύ δύναμη και αλλαγές και ότι εγώ ό,τι και να γίνει εγώ θα το παλέψω, δείχνει έντονα αυτή την ενέργεια εδώ, ότι μπορεί να είναι τα θέματα τα κοινωνικά, τέλος πάντων τώρα ούτε καν να τα αναφέρω δεν χρειάζεται, αλλά θα το πω για κάποιους που ίσως δεν γνωρίζουν, ότι μπορεί να είχατε να κάνετε με πολύ κόσμο γύρω σας, το οποίο δεν ήθελε αυτή την κατάσταση. Βασικά σε όποια κατάσταση και να είστε, ο κόσμος δεν σας ήθελε μαζί. Είχατε γάμους από πριν, έχει θρησκευτική διαφορά, είναι του ιδίου φύλου που ακόμα κάποιοι δεν το έχουν στο μυαλό τους σαν φυσιολογικό. Τέλος πάντων, βλέπεις ότι όταν πάω να μιλήσω για κάτι ιδιαίτερο το μαζεύω, γιατί ο καθένας μας έχει τις δικές του οπτικές και δεν θα αναφερθώ γιατί ξέρεις τώρα. Εγώ κρατάω την καρμικότητα, αυτό με ενδιαφέρει και στη ζωή όλα αυτά που συζητάμε εδώ ήταν από πάντα. Ήταν από την ημέρα που γεννήθηκε ο άνθρωπος και πάντα υπήρχαν οι διωγμοί σε όλα, στη θρησκευτική πλευρά, όπου θέλεις, όπως θες πάρτο. Υπήρχαν οι διωγμοί λοιπόν και πάντα υπήρχαν τα θύματα. Το άνοιγμα έχει να κάνει με θύμα, ότι είχατε και οι δυο τη συνείδηση θύματος. Αλλά τώρα και οι δυο, βλέπεις και το αγόρι και το κορίτσι, δες εδώ τι δύναμη παίρνουν ένα στον άλλον. Μπορεί να είστε και οι δύο ζώδια νερού ή ζώδια φωτιάς, λιοντάρι συγκεκριμένα, σκορπιός και καρκίνος συγκεκριμένα. Όχι, είπαμε ότι δεν είναι για όλους, έτσι. Το τονίζω αυτό. Αυτά τα ζευγάρια λοιπόν εδώ που έχουν δημιουργηθεί, είπαμε ότι οδεύουν προς τη σταθερότητα. Δεν μπορεί να τους κουνήσει στο μέλλον τίποτα. Κάτι άλλο που βλέπω συγκλονιστικό είναι ότι και το αγόρι, που δεν είναι τόσο εύκολο να δω αυτή την ενέργεια στο αγόρι, έχει όχι απλά μετανιώσει, θέλει να έρθει τόσο τρέχοντας κοντά σου γιατί δεν υποστήριξε αυτή την ιστορία στο παρελθόν. Θέλει ρε παιδί μου, είναι και πολύ ανυπόμονος και τώρα έχει αλλάξει και η πνευματικότητα αυτού του ατόμου, δηλαδή έχει πάει σε άλλο επίπεδο και τα βλέπει τα πράγματα τελείως διαφορετικά και βρίσκει και το θάρρος. Ο υπότης των Ξυφών έχει και την ενέργεια του θάρρους και της εξυπνάδας, δηλαδή εδώ έλαβε γνώση αυτός ο άνθρωπος, γνώση βαθιά, πολύ βαθιά γνώση με την πνευματικότητά του.
ιδέα δεν έχω τώρα πώς την έλαβε αυτή τη γνώση, περισσότερο με την πνευματικότητα θα σου έλεγα. Και όπως είπα πριν, αυτή η αγάπη, αυτή η αξία αυτή της αγάπης εδώ, είναι για να έρθει αυτή τη στιγμή σε απόλυτη ισορροπία το Yin και το Yang, σε απόλυτη ισορροπία. Μάλιστα, για πάμε να ρωτήσουμε λίγο κάνα δύο πραγματάκια εδώ πέρα. Πάμε λίγο να ρωτήσουμε, ειδικά σε αυτό το άνοιγμα πρέπει να ρωτήσω την τράπουλα αυτή. Λοιπόν, πάμε να δούμε πάνω στο ζευγάρι, στο καρμικό ζευγάρι, τι βγαίνει. Για να δούμε εδώ. Βγαίνει, μπράβο, το θάρρος που έπρεπε να βρείτε να αντιμετωπίσετε. Κατάλαβες τώρα. Αυτό. Έπρεπε να βρείτε το θάρρος να αντιμετωπίσετε και οι δυο τους φόβους σας και να βρείτε τι θέλετε στην ψυχή σας. Σαν τον ερημίτη πάρτι είναι αυτή την κάρτα. Με τα 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι στο παρελθόν κάποιοι ίσως και για οικονομικούς λόγους δεν θέλαν να είστε μαζί και χρησιμοποίησαν κάτι το οποίο δεν είναι ωραίο. Αλχημία. Ό,τι κατάλαβες εδώ. Αλχημία και μία γυναίκα βλέπω με θέλγητρο να κυνηγήσει αυτόν τον άνθρωπο γιατί ήθελε τα λεφτά του ή τα λεφτά σου, κάποιος. Λοιπόν, στα 8 ξύφη και στην ανακάλυψη της δικής σου ψυχής ήσουν παγιδευμένοι, ειδικά τα κοριτσιά, νιώθατε παγιδευμένα. Ακριβώς αυτό που μου έβγαλε από κάτω. Γι' αυτό σου λέω, με συναρπάζουν εμένα οι κάρτες. Γιατί απαντούν, γιατί τώρα αυτό είναι απαντήσεις στις λεπτομέρειες, ψάχνουμε λίγο τη λεπτομέρεια και σε απαντάει σαν να πω, σου λέω το άνοιγμα σου είναι πολύ δυνατό. Πάρα πολύ δυνατό. Πάμε στον υπότιξη φων. Ναι. Έρχεται λοιπόν γιατί είστε η αδερφή ψυχή του. Είναι αυτό που σου είπα ότι έχετε τέτοια σύνδεση τώρα. Πω. Δεν μπορώ να το πω διαφορετικά. Παναγία μου, το νιώθετε πάνω σας αυτό το άτομο. Όπως και αυτό το άτομο νιώθει ότι είναι κοντά σας. Σας μυρίζει, νιώθει το άρωμά σας, κάτι νιώθει. Πέρασε κάποια γυναίκα άλλη και μύρισε το άρωμά σας και νιώθει έτσι. Κάπως σας είδε μια φωτογραφία σας, νιώθει ρε παιδί μου πολύ κοντά σας. Και εύχεται και δυναμώνει και βρίσκεται πολλές φορές μόνο αυτό το άτομο στο προσωπικό του χώρο και κοιτάζει την ενέργειά σας, πώς είναι δυνατόν να ξαναείστε μαζί στον ίδιο χώρο. Μάλιστα. Και πολεμάει αυτό το άτομο για να βρεθείτε λοιπόν στο χώρο, στο σπίτι του, στο σπίτι σου. Πάμε να δούμε στα 10 κύπελα επάνω. Όπου τελικά ο σκοπός και των δυο είναι στο να είστε μαζί. Βρίσκετε το σκοπό σας τελικά. Συγκλονιστικό ρεσί. Και πάνω στη βασίλισσα του νερού βγαίνει αυτό που σου έλεγα πριν, ότι είναι σαν να είχες τη συνείδηση θύματος εσύ, τη συνείδηση θύματος αυτός. Με τα 3 εξήφη βλέπουμε ότι έπρεπε να δείτε καλύτερα τα σημάδια της καρμικότητας, έπρεπε να καταλάβετε από την αρχή ότι είχατε πολλά εμπόδια και δεν ήσασταν δυνατοί, δεν είναι κακό αυτό που λέω. Αλλά τώρα μπορείτε να έχετε αυτή τη δύναμη, τώρα θα είναι κακό αν δεν το καταλάβουμε. Γιατί τώρα είπαμε ψαχνόμαστε να μάθουμε τι είναι αυτά τα καρμικά. Έτσι λοιπόν πρέπει λέει να δεις, η σοφία σου τώρα πια είναι να βλέπεις τα σημάδια. Αυτό που σου λέει εδώ πέρα ότι είναι τελικά αυτός ο σκοπός σου, τι έχεις μάθει εδώ πέρα, είναι ο σκοπός σου αυτός, γιατί αυτό το άτομο μας λέει πως ναι, είσαι εσύ ο σκοπός του. Καταλαβες, εσύ τι έχεις μάθει εδώ πέρα, τα είδες τα σημάδια όλα, τα αναγνωρίζεις τώρα πια. Πάμε στο βασιλιά λοιπόν των ράβων, που κάθε φορά βγαίνει αυτή η κάρτα και μη σου πω στο ίδιο σημείο, θα σοκ τώρα. Και με την κάρτα με τους κύκλους ζωής, πάνω σε αυτό το βασιλιά, πάει να ανοίξει ένας άλλος κύκλος και είπαμε στον 7ο κύκλο. 7 είναι οι κύκλοι. Τώρα κλείνεις τον 6ο και πας στον 7ο, που σημαίνει ότι είναι ο τελευταίος σας. Που σημαίνει το για πάντα. Αυτό που λέγαμε στην αρχή με τα 10 κύπελα και τους 4 ράβδους. Το συγκεκριμένο σου λέω ζευγάρι έχει αυτή την ενέργεια.
όποιο και να είναι. Πάνω στους 4 ράβδους τι βγαίνει? Πάνω στους 4, αχου. Πάνω στους 4 ράβδους λοιπόν βγαίνει ότι ζήτησες βοήθεια από ψηλά. Οι 4 ράβδοι σου έλεγα πριν ότι είναι η αρχαγγελική πύλη, ο αριθμός 11 και 11, ο αρχαγγελικός αριθμός 11 και 11 που είναι στο μήνα Νοέμβριο που γιορτάζει ο αρχάγγελος μας εδώ και έχει ζητήσει λοιπόν βοήθεια εσύ από εκεί και αυτή η βοήθεια θα σου δοθεί, έχεις προστασία, έχει προστασία τώρα αυτό το ζευγάρι εδώ. Πάμε να δούμε για το μέλλον, 3 ράβδοι εδώ, είπαμε, καταπληκτικά, αλλά θα βάλω την κάρτα από κάτω γιατί είπαμε έχουμε πρόβλημα και με το, περίμενε γιατί δεν μπορώ. Έχετε απόλυτη σύνδεση στο μυαλό σας με τα ερωτικά σας, πάρα πολύ συνδέεστε εδώ, πάρα πολύ σύνδεση. Ο βασιλιάς νερού λέει ότι έπρεπε να θεραπεύσει την ψυχή του και το καταλαβαίνω ότι λέει γιατί και αυτός είναι πάρα πολύ ευαίσθητος να ξέρεις. Τρεπότανε στο παρελθόν σε φυγή, είχε μια γνωστή ιστορία σε εμάς, μια δειλία, συναισθηματικά ήταν ανώριμος, δεν υπήρχε ισορροπία μέσα του, δεν σε υποστήριξε και όλα αυτά τα γνωστά. Έπρεπε να το θεραπεύσει όλο αυτό, άρα μας δείχνει ότι είχε πληγές από την παιδική του ηλικία, όπως συνήθως γίνεται. Πάνω στα 10 ξύφη βγαίνει ότι πραγματικά με το θάρρος που έπρεπε να βρείτε εσείς για να ανακαλύψετε, είπαμε, το που πάτε, έπρεπε να βρείτε τους στόχους σας, δείχνει ότι κάνατε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ένα ταξίδι το οποίο ήταν πάρα πολύ κουραστικό για εσάς. Τώρα δεν μου επιτρέπεται να χρησιμοποιήσω κάποιες λέξεις που μου έρχονται στο μυαλό, αλλά έτσι με το φόρεμα που το βλέπω λίγο, ναι, έτσι σε μια κατάσταση περίεργη, θα έλεγα ότι πολλοί κόσμος ήθελε να πάρει την ψυχή σας εδώ και δεν σας φέρθηκε όπως θα σας άξιζε. Και εσείς ήσασταν από μια ζωή μόνοι σας. Ένα ταξίδι κάνατε μόνοι σας. Και όταν βρίσκατε κάτι, σας το έπαιρναν. Γι' αυτό η λέξη λοιπόν κλειδί σήμερα στο άνοιγμα είναι το θάρρος. Και να βρω το σκοπό μου και να καθαρίσω την ψυχή μου από θυμό, 3 ξύφη. Πρέπει να καθαρίσω την ψυχή μου από το θυμό. Με τον άσο πεντάκτηνο λοιπόν βγαίνει όχι μόνο ότι έχετε σταθερότητα, αλλά και θεραπεία της ψυχής σας. Θεραπεύεστε λοιπόν, θεραπεύεστε από την κακή ενέργεια, θεραπεύεστε από, πώς θέλεις πες το, από αυτή την κάρτα, θεραπεύεστε από όλα και με την κάρτα της ισχύως εδώ, εντάξει, πάρα πολύ ωραία ενέργεια, και με την κάρτα λοιπόν της ισχύως εδώ, που είναι από κάτω, αυτό το ζευγάρι, το συγκεκριμένο, θα ξαναγεννηθεί. Άρα είχε πολλά σκοτάδια, όλα γίναν στο όνομα της αγάπης, συγκλονιστικό, καλά σου λέω, στο είπα 10 φορές σήμερα και μπορεί να το πω και άλλες 10, η δύναμη αυτού του ανοίγματος σε ό,τι αφορά τη λέξη αγάπη είναι συγκλονιστική. Έπαθα σοκ. Μιλάει για μέλλον, μιλάει ότι οι πληγές μένουν στο παρελθόν, μιλάει ότι έλα Παναγία μου, κλείνουν οι άσχημοι κύκλοι, οι φόβοι, ότι φτάνει, δεν είμαι πια θύμα και θα διεκδικήσω τη ζωή μου με όποιον τρόπο, ξέρω ότι έχω προστασία, που αυτή η αγάπη έχει προστασία από ψηλά, το ξέρω γιατί τελικά από ό,τι καταλαβαίνω οι περισσότεροι τα διαβάζετε τα μηνύματα, τα σημάδια από το σύμπαν. Σημάδι είναι οι αριθμοί, είναι το όνομα του ανθρώπου, όπως σου είπα, μυρωδιά, τα όνειρα, είναι όλα αυτά σημάδια. Κάτι που να σε συνδέει με αυτόν τον άνθρωπο, ένα τραγούδι, οτιδήποτε είναι αυτό που μπορεί να σε συνδέει με τον άνθρωπο που ήσασταν μαζί στο παρελθόν. Και εγώ μετά από τέτοια συγκλονιστική ενέργεια αγάπης
Θα σε ευχαριστήσω, δεν έχω άλλα λόγια, δηλαδή τα λόγια τα λένε εικόνες πια. Θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Αν σου άρεσε κάνε εγγραφή, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτα ένα hype, μια που είναι και Δευτέρα τώρα και έχεις και τις δυνατότητες να το κάνεις. Αν θέλεις επίσης ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και θα σου επισημάνω ότι θα προσέξεις αν ακολουθείς τα social μου να έχουν έναν μεγάλο αριθμό ακολούθων, γιατί παίρνουν τα βίντεό μου, παίρνουν τη φωνή μου και κάνουν διάφορα site και τα λοιπά, τα οποία δεν είμαι εγώ. Επίσης, σε αυτά τα site στέλνουν μηνύματα από αυτά τα site σε εσάς, τα οποία πάλι εγώ δεν στέλνω, εντάξει. Να έχετε το νου σας και σας ευχαριστώ θέρμα.